Ο Σαββατιάτικος αγώνας μπάσκετ ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό για την 24η αγωνιστική της Basket League επισκιάστηκε από την εισβολή στον αγωνιστικό χώρο φιλάθλων των Ιτωδούκων, οι οποίοι θέλησαν να απαντήσουν στη χειρονομία του αρχηγού του Ολυμπιακού μετά από εύστοχο τρίποντο. Ο τρόπος με τον οποίο ο Βασίλης Σπανούλης πανηγύρισε ένα δικό του τρίποντο είχε ως αποτέλεσμα την εισβολή μερίδας φιλάθλων του Παναθηναϊκού στον αγωνιστικό χώρο και την 25λεπτη διακοπή του αγώνα των 2 αιωνίων του ελληνικού μπάσκετ. Στο αγωνιστικό κομμάτι τώρα, ο εξαιρετικός Ολυμπιακός υποχρέωσε σε ήττα τον Παναθηναϊκό εντός έδρας με σκορ 66-77. Με τον τρόπο αυτό οι ερυθρόλευκοι αποκτούν το απόλυτο πλεονέκτημα έδρας στη σειρά των τελικών έναντι των πρασίνων, καθώς διπλασίασαν τις μεταξύ τους νίκες στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος και παρέμειναν στην πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα με 47 βαθμούς. Πρώτος σκόρερ από πλευράς Ολυμπιακού, ο Τρεμέλ Ντάρτεν με 15 πόντους, ενώ οι 12 πόντοι του Βασίλη Σπανούλη σε κρίσιμα σημεία του παιχνιδιού διατήρησαν τους φιλοξενούμενους σε διαφορά ασφαλείας καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Από τον Παναθηναϊκό ξεχώρισε ο Εστεμπάν Μπατίστα με 22 πόντους, ο οποίος έκανε ό,τι μπορούσε για να κρατήσει χαμηλά τη διαφορά ανάμεσα στις δύο ομάδες. Ο Δημήτρης Διαπαντίδης έμεινε άποντος, δείγμα της κακής αγωνιστικής εικόνας του Παναθηναϊκού. Τα δεκάλεπτα 18-22, 34-38, 48-62 και 66-77. Τόσο η κακή αγωνιστική εικόνα του Παναθηναϊκού στην Ευρωλίγκα, όσο και η ήττα του Σαββάτου εντός έδρας από τον Ολυμπιακό, οδήγησαν την ΚΑΕ στη λύση της συνεργασίας της με τον προπονητή Ντούσκο Ιβάνοβιτς. Η ανακοίνωση της ΚΑΕ ήταν λιτή, ευχαριστώντας τον κύριο Ιβάνοβιτς για την προσφορά του στην ομάδα. Μέχρι να βρεθεί ο αντικαταστάτης, την ευθύνη των προπονήσεων θα έχει ο κύριος Σωτήρης Μανολόπουλος.